Η Ελισάβετ έσφυγε το σάλι της πάνω από την κοιλιά που μεγάλωνε, προσπαθώντας να γίνει αόρατη στη γωνία της εκκλησίας. Αλλά τα βήματα που ακούστηκαν πίσω της ήταν εκείνα που φοβόταν περισσότερο. Ο Δούκας Αλέξανδρος στεκόταν τώρα μπροστά της με μάτια που διαπερνούσαν κάθε ψέμα. Όταν το βλέμμα του έπεσε στην κοιλιά της, ο χρόνος σταμάτησε. Η αλήθεια που προσπαθούσε να κρύψει για μήνες ήταν τώρα γυμνή. Κουβαλούσε το παιδί του άνδρα που είχε καταστρέψει την οικογένειά της. Ο χειμώνας έπεσε βαρύς πάνω στο Σέφιλντ, σκεπάζοντας την πόλη με στρώματα χιονιού και πάγου. Στο μικρό δωμάτιο ενός φτωχού πανδοχείου, η Ελισάβετ Χάρινγκτον στεκόταν μπροστά στον θαμπό καθρέφτη. Τα χέρια της τρέμουν καθώς τα περνούσε πάνω από την κοιλιά της που φούσκωνε κάτω από το παλιό φόρεμά της. 4 μήνες είχαν περάσει από τη νύχτα που άλλαξε τα πάντα. Η μνήμη επέστρεφε αδυσόπιτη. Το τελευταίο μεγαλοπρεπές δείπνο στο αρχοντικό το Χάρινγκτον, όταν τα κρίσταλα λάμπαν κάτω από τους πολυελαίους. Ο πατέρας της προσπαθούσε απεγνωσμένα να κρατήσει τις εμφανίσεις, αλλά όλοι ήξεραν την αλήθεια. Η οικογένεια είχε χρεοκοπήσει. Ο Δούκας Αλέξανδρος Μοντγκομερί εμφανίστηκε όχι ως καλεσμένος, αλλά ως εκτελεστής. Ψηλός, με σκούρα μαλλιά και μάτια του χρώματος της χειμερινής καταιγίδας, περπάτησε μέσα με την αυτοπεποίθηση κάποιου που ήξερε ότι κρατούσε όλα τα χαρτιά. Ο πατέρας του και ο δικός της είχαν συνεργαστεί σε επιχείρηση εισαγωγής μεταξιού που κατέληξε σε καταστροφή. Ο πατέρας της κατάφερε να σωθεί. Ο πατέρας του Αλέξανδρου όχι. Εκείνη τη νύχτα, μετά την ταπεινωτική ανακοίνωση, η Ελισάβετ βγήκε στον παγωμένο κήπο. Το κρύο τσίμπαγε, αλλά ο πόνος μέσα της ήταν πιο δυνατός. Εκεί, δίπλα στο παλιό πηγάδι, τον βρήκε. Στεκόταν, κοιτάζοντας τα αστέρια, και για μια στιγμή το πρόσωπό του δεν ήταν η σκληρή μάσκα του Δούκα, αλλά κάτι πιο ανθρώπινο, πιο τραυματισμένο. Για μια στιγμή έξω από τον χρόνο δεν ήταν εχθροί. Ήταν 2 ψυχές που έφεραν το βάρος των πατέρων τους. Αυτό που ακολούθησε δεν ήταν σχεδιασμένο. Ήταν η απεγνωσμένη ανάγκη 2 ανθρώπων που αναζητούσαν παρηγοριά. Η αγκαλιά μετατράπηκε σε φιλί, το φιλί σε κάτι πιο βαθύ. Όταν ο ήλιος ανέτειλε, η Ελισάβετ ξύπνησε μόνη με το παλτό του τυλιγμένο γύρω της. Την επόμενη μέρα το αρχοντικό δεν ανήκε πια στην οικογένειά της. Ο πατέρας της έφυγε για το βορρά. Η μητέρα της είχε πεθάνει χρόνια πριν. Η Ελισάβετ έμεινε μόνη με την υπερηφάνειά της ως μοναδική περιουσία. Όταν ανακάλυψε την εγκυμοσύνη, η απόφασή της ήταν άμεση. Δεν θα του έλεγε ποτέ. Το παιδί θα ήταν δικό της και μόνο δικό της. Θα το προστάτευε από τον κόσμο που είχε προδώσει κάθε τι που αγαπούσε. Ζούσε τώρα σε συνεχή φόβο. Φορούσε φαρδιά ρούχα, τύλιγε σάλια γύρω από την κοιλιά, απέφευγε δημόσιους χώρους, δούλευε ως ραφτρία σε μικρό εργαστήριο όπου οι άλλες γυναίκες ήταν πολύ απασχολημένες για να προσέχουν. Τα χρήματα μόλις τις έφταναν, αλλά τουλάχιστον ήταν ελεύθερη. Το παιδί είχε αρχίσει να κινείται, μικρές κινήσεις που της θύμιζαν ότι η νέα ζωή ήταν πραγματική. Κάθε φορά που το ένιωθε, η καρδιά της γέμιζε με αγάπη, φόβο, ελπίδα, όλα ανακατεμένα. Αλλά το μεγαλύτερο μυστικό δεν ήταν μόνο η εγκυμοσύνη. Ήταν ότι δεν μπορούσε να σταματήσει να σκέφτεται τον Αλέξανδρο. Το πρόσωπό του την στοιχίωνε στον ύπνο της. Και κάπου βαθιά, κάτω από το μίσος, υπήρχε κάτι που δεν τολμούσε να ονομάσει. Η εκκλησία του Αγίου Πέτρου στεκόταν στο κέντρο της πόλης σαν καταφύγιο από τον κόσμο έξω. Ήταν η μόνη Κυριακή του μήνα που η Ελισάβετ επέτρεπε στον εαυτό της να βγει. Η εκκλησία ήταν το μόνο μέρος όπου αισθανόταν ότι μπορούσε να αναπνεύσει. Αυτή την Κυριακή ο χειμώνας είχε εγκαθιδρύσει την κυριαρχία του με σκληρή ψυχρότητα. Η Ελισάβετ είχε τυλίξει το βαρύ σάλι που είχε ανήκει στη μητέρα της γύρω από το σώμα της, προσέχοντας να καλύψει κάθε καμπύλη. Η κοιλιά της είχε μεγαλώσει αισθητά και το φόρεμα που φορούσε ήταν το μόνο που της χωρούσε ακόμα.
Η λειτουργία είχε ήδη αρχίσει όταν μπήκε ήσυχα από την πίσω πόρτα. Προτιμούσε τις σκοτεινές γωνίες, μακριά από τα περίεργα βλέμματα. Ο ιερέας μιλούσε για συγχώρεση και λύτρωση. Και τότε τον είδε. Ο δούκας Αλέξανδρος Μόντγκομερι στεκόταν στην πρώτη σειρά, ντυμένος στα μαύρα, όπως πάντα. Το παλτό του ήταν από ακριβό μαλλί, η στάση του ευθεία. Δεν τον είχε δει από εκείνη τη νύχτα, αλλά το σχήμα του ήταν τόσο οικείο που το στόμαχός της συσπάστηκε. Η Ελισάβετ πάγωσε. Κάθε ένστικτό της φώναζε να φύγει, αλλά τα πόδια της δεν υπάκουαν. Καρφώθηκε στη θέση της, ελπίζοντας ότι δεν θα την πρόσεχε. Η λειτουργία φάνηκε να διαρκεί αιώνες. Κάθε λεπτό ήταν βασανιστική δοκιμασία. Κρατούσε το σάλι σφιχτά, προσπαθώντας να γίνει αόρατη. Το παιδί μέσα της κινήθηκε, μια δυνατή κλωτσιά, και αναγκάστηκε να πιέσει το χέρι της στην κοιλιά. Όταν η λειτουργία τελείωσε, οι πιστοί άρχισαν να εξέρχονται. Η Ελισάβετ περίμενε, θέλοντας να είναι η τελευταία, αλλά ο Αλέξανδρος δεν κινήθηκε από τη θέση του. Στεκόταν εκεί με το κεφάλι σκυμμένο και τα χέρια πιασμένα σαν να προσευχόταν. Η Ελισάβετ παρακολουθούσε την πλάτη του, τον τρόπο που οι ώμοι του έμοιαζαν να κουβαλούν βάρος. Για μια στιγμή είδε όχι τον σκληρό δούκα, αλλά τον άνδρα που την κράτησε στον κήπο. Προσπάθησε να σηκωθεί ήσυχα, αλλά το ξύλινο κάθισμα έκανε δυνατό τρίξιμο. Ο ήχος αντίχησε στον άδειο ναό σαν κεραυνός. Ο Αλέξανδρος γύρισε το κεφάλι του. Τα μάτια του συναντήθηκαν. Ο χρόνος σταμάτησε. Η Ελισάβετ είδε την έκπληξη να σκάει στο πρόσωπό του, τον τρόπο που τα μάτια του διαστάληκαν. Και τότε, αργά, το βλέμμα του κατέβηκε από το πρόσωπό της στο σώμα της. Παρά το σάλι, κάτι στη στάση της, στον τρόπο που κρατούσε το χέρι της προστατευτικά, τον έκανε να κοιτάξει προσεκτικά. Η Ελισάβετ είδε τη συνειδητοποίηση να χτυπά το πρόσωπό του σαν κύμα. Σηκώθηκε και άρχισε να περπατά προς εκείνη. Κάθε βήμα του ήταν αποφασιστικό. Ο ήχος των μποτών του αντιχούσε στο πάτωμα σαν καρδιακός παλμός. Η Ελισάβετ ήθελε να τρέξει, αλλά τα πόδια της αρνήθηκαν. Όταν σταμάτησε μπροστά της, τα μάτια του ή αυτά τα γκρίζα μάτια που την είχαν στοιχειώσει, έψαχναν το πρόσωπό της με ένταση που της κόβε την ανάσα. Και τότε, χωρίς να ζητήσει άδεια, το βλέμμα του γλίστρισε ξανά στην κοιλιά της, αυτή τη φορά με βεβαιότητα που δεν άφηνε αμφιβολία. Το στόμα του άνοιξε σαν να ήθελε να μιλήσει, αλλά δεν βγήκαν λέξεις. Η σιωπή ανάμεσά τους ήταν πιο βαριά από οποιοδήποτε μίσος. Στο γκρίζο φως από τα χρωματιστά τζάμια, δύο εχθροί στέκονταν αντιμέτωποι με αλήθεια, που κανείς δεν ήταν έτοιμος να αντιμετωπίσει. Η Ελισάβετ είδε στα μάτια του όχι οργή, αλλά συνειδητοποίηση, σύγχυση και κάπου βαθιά, ευθύνη. Το χέρι του κινήθηκε προς το δικό της. Εκείνη τραβήχτηκε πίσω σαν να την καίγανε. Για μια στιγμή πόνος πέρασε από το πρόσωπό του. Ο ιερέας εμφανίστηκε, διακόπτοντας την αναμέτρησή τους. Ο Αλέξανδρος υποχώρησε, αλλά τα μάτια του δεν άφησαν το πρόσωπό της. Είχε καταλάβει, ήξερε. Η Ελισάβετ έτρεξε από την εκκλησία σαν καταδιωγμένη. Τα πόδια της γλιστρούσαν στον παγωμένο δρόμο. Το σάλι της φούντωνε πίσω της. Δεν κοίταξε πίσω, αν και ο φόβος την έκανε να τρέμει. Όταν έφτασε στο πανδοχείο ανέβηκε τρέχοντας και κλείδωσε την πόρτα. Κατέρευσε στο κρεβάτι, η καρδιά της να χτυπά βία. Το παιδί κινήθηκε, ανήσυχο, και εκείνη έβαλε τα χέρια προστατευτικά πάνω από την κοιλιά. Τι θα έκανε τώρα? Ο Αλέξανδρος ήξερε, και ένας δούκας με τη δύναμή του θα μπορούσε να την βρει οπουδήποτε. Ίσως θα προσπαθούσε να της πάρει το παιδί. Η σκέψη αυτή την γέμισε με άγρια αποφασιστικότητα. Κανείς δεν θα της έπαιρνε αυτό το παιδί. Κανείς! Τις επόμενες μέρες έζησε σε συνεχή επαγρύπνηση. Πήγαινε στη δουλειά από πίσω δρόμους, απέφευγε τα πλήθη. Κάθε σκιά έμοιαζε απειλή, κάθε ήχος βημάτων την έκανε να πηδά. Αλλά οι μέρες περνούσαν και τίποτα δεν συνέβαινε. Κανένα μήνυμα, καμία επίσκεψη. Η Ελισάβετ άρχισε να αναρωτιέται αν είχε φανταστεί τη συνειδητοποίηση στο πρόσωπό του. Η ελπίδα συνετρίβει μια βροχερή νύχτα.
Έξω από το πανδοχείο στεκόταν μαύρη άμαξα με το οικόσιμο των Μοντγκομέρι, ένα λιοντάρι που κρατούσε ξύφος. Η καρδιά της σταμάτησε. Μέσα η ιδιοκτήτρια της έκανε νόημα να ανεβεί με βλέμμα μισό φόβος, μισό περιέργεια. Η Ελισάβετ ανέβηκε με πόδια βαριά. Όταν άνοιξε την πόρτα, τον βρήκε στο παράθυρο κοιτάζοντας τη βροχή. Ο Αλέξανδρος δεν γύρισε αμέσως. Στεκόταν με τα χέρια πίσω από την πλάτη του, η σιλουέτα του σκιαγραφημένη από το αχνό φως. Όταν μίλησε, η φωνή του ήταν χαμηλή, σχεδόν απαλή. Ρώτησε αν το παιδί ήταν δικό του. Η ερώτηση εωρήθηκε σαν γυάλινο νήμα. Η Ελισάβετ ήθελε να αρνηθεί. Ήθελε να του φωνάξει να φύγει, να τον διώξει όπως αυτός είχε διώξει την οικογένειά της. Αλλά τα λόγια κόλλησαν στο λαιμό της. Η σιωπή της ήταν απάντηση. Ο Αλέξανδρος έκλεισε τα μάτια σαν να δεχόταν χτύπημα. Όταν τα άνοιξε υπήρχε κάτι διαφορετικό. Ενοχή, σύγχυση, αποφασιστικότητα. Είπε ότι είχε υποχρεώσεις. Το παιδί ήταν αίμα του. Δεν μπορούσε να γυρίσει την πλάτη, ανεξάρτητα από το τι υπήρχε ανάμεσά τους. Η Ελισάβετ τον διέκοψε με οργή που την έκαιγε. Του υπενθύμησε πως είχε πάρει τα πάντα από την οικογένειά της. Τον ρώτησε με ποιο δικαίωμα έρχεται τώρα να απαιτήσει το παιδί. Του είπε ότι προτιμούσε να πεθάνει παρά να του επιτρέψει να την ελέγχει ξανά. Ο Αλέξανδρος άκουσε χωρίς να διακόψει. Όταν τελείωσε, πλησίασε αργά. Με φωνή που έτρεμε από πόνο, μίλησε για τη νύχτα στον κήπο. Είπε ότι εκείνη η νύχτα ήταν η μόνη φορά σε χρόνια που είχε νιώσει κάτι πέρα από μνησικακία. Παραδέχτηκε ότι η εκδίκηση τον είχε κάνει κύλο, τον είχε μετατρέψει σε κάτι που δεν ήθελε και ότι όταν την κράτησε εκείνη τη νύχτα είχε βρει κάτι που νόμιζε χαμένο για πάντα. Η Ελισάβετ ένιωσε τα μάτια της να βουρκώνουν, αλλά αρνήθηκε να κλάψει μπροστά του. Του είπε ότι τι είχε πεθάνει, το παιδί θα ήταν καλύτερα χωρίς πατέρα από πάγο και αίμα. Ο Αλέξανδρος τότε έκανε κάτι απροσδόκητο. Γονάτισε μπροστά της, το κεφάλι του στο ύψος της κοιλιάς, τα μάτια του γεμάτα παράκληση. Την παρακάλεσε να του δώσει μια ευκαιρία, να του επιτρέψει να διορθώσει έστω μικρή φθορά από το κακό που είχε κάνει. Υποσχέθηκε ότι δεν θα της έπαιρνε το παιδί, ότι δεν θα την ανάγκαζε σε τίποτα, αλλά την οικέτευσε να μην του αρνηθεί τη δυνατότητα να γνωρίσει το παιδί του. Η Ελισάβετ κοίταξε τον άνδρα που γονάτιζε και δεν μπορούσε να τον συνδέσει με τον σκληρό δούκα. Κάτι μέσα της ήθελε να υποχωρήσει, αλλά το υπερηφάνεια ήταν βαθιά ριζωμένη. Του είπε να φύγει, να την αφήσει ήσυχη. Αν πραγματικά την νοιαζόταν, θα σεβόταν τη θέλησή της και θα εξαφανιζόταν. Ο Αλέξανδρος σηκώθηκε αργά. Το πρόσωπό του ήταν μάσκα πόνου, αλλά έγνεψε. Προτού φύγει, άφησε φάκελο στο τραπέζι. Είπε ότι περιείχε χρήματα για γιατρό, τροφή, καλύτερο μέρος και ότι αν άλλαζε γνώμη, το μόνο που έπρεπε ήταν να στείλει μήνυμα. Μετά έφυγε, κλείνοντας την πόρτα απαλά. Η Ελισάβετ παρέμεινε μόνη με δάκρυα να κυλούν στα μάγουλά της. Δεν άγγιξε το φάκελο για μέρες, αλλά κάθε νύχτα το παρατηρούσε από μακριά, σιωπηλός μάρτυρας πραγματικότητας που δεν ήταν έτοιμη να αποδεχτεί. Ο χειμώνας γινόταν πιο σκληρός με κάθε εβδομάδα. Τα τζάμια του δωματίου καλύπτονταν με παχύ πάγο κάθε πρωί. Η κοιλιά της μεγάλωνε, κάνοντας κάθε κίνηση πιο δύσκολη. Η δουλειά έγινε σχεδόν αδύνατη. Η πλάτη της πονούσε συνεχώς, τα δάχτυλά της, πρισμένα, μπερδεύονταν στις ραφές. Η ιδιοκτήτρια του εργαστηρίου, η Κατερίνα, παρατήρησε την κατάστασή της. Δεν ρώτησε, αλλά το βλέμμα της μιλούσε τόμους. Μια μέρα της έδωσε πακέτο με ρούχα για βρέφος, φτιαγμένα από μαλακό βαμβάκι και μικρή κουβέρτα. Η Ελισάβετ ήθελε να αρνηθεί, η υπερηφάνεια της ζωντανή. Αλλά όταν κράτησε τα μικροσκοπικά ρουχαλάκια, όταν σκέφτηκε το παιδί που θα χρειαζόταν ζεστασιά, η αντίστασή της διαλύθηκε. Αγκάλιασε την ηλικιωμένη γυναίκα και έκλαψε για πρώτη φορά μπροστά σε κάποιον άλλον. Αλλά η καλοσύνη δεν ήταν αρκετή για τη βαθιά μοναξιά. Κάθε βράδυ, μόνη στο παγωμένο δωμάτιο, έβαζε το χέρι της στην κοιλιά και μιλούσε στο παιδί.
Του έλεγε ιστορίες για τη γιαγιά του, για το όμορφο αρχοντικό με τους κήπους γεμάτους τριαντάφυλλα, τα φωτισμένα δωμάτια. Γεια σου ακροατή. Μην ξεχάσεις να εγγραφείς στο κανάλι μας και να ενεργοποιήσεις τις ειδοποιήσεις. Σε ευχαριστώ πολύ. Με βιβλία. Και μερικές φορές, στις πιο σκοτεινές νύχτες, μιλούσε για τον πατέρα του. Του περιέγραφε τα γκρίζα μάτια του Αλέξανδρου που μπορούσαν να είναι τόσο ψυχρά αλλά και τρυφερά, το πρόσωπό του τόσο σκληρό αλλά και τραυματισμένο. Ομολογούσε ότι δεν ήξερε τι να νιώθει, μίσος ή κάτι πιο μπερδεμένο. Το φάκελο παρέμενε άθικτο, σαν σιωπηλή πρόκληση. Να το δεχτεί θα ήταν να παραδεχτεί σύνδεση που αρνιόταν. Αλλά ο χειμώνας δεν έδειχνε έλεος. Μια εβδομάδα πριν τα Χριστούγεννα, σφοδρή χιονοθύελλα χτύπησε την πόλη. Το εργαστήριο έκλεισε για μέρες. Η Ελισάβετ έμεινε παγιδευμένη χωρίς δουλειά και με λίγη τροφή. Η σόμπα έσβησε όταν τελείωσε το ξύλο. Μια νύχτα ξύπνησε με οξύ πόνο στην κοιλιά. Ήταν πολύ νωρίς. Το παιδί δεν έπρεπε να έρθει για 2 μήνες. Πανικός την κατέλαβε. Ο πόνος ήταν ανησυχητικός, διαφορετικός. Για πρώτη φορά ένιωσε αληθινό τρόμο. Τι αν έχανε το παιδί, τι αν πέθαινε εκεί μόνη. Η σκέψη του παιδιού, αυτού του μικρού πλάσματος που κουβαλούσε, που είχε γίνει όλος ο κόσμος της, έδωσε δύναμη. Σύρθηκε από το κρεβάτι προς το τραπέζι. Με τρεμάμενα χέρια άνοιξε το φάκελο. Βρήκε κάρτα με διεύθυνση και σημείωση. «Οποιαδήποτε ώρα, μέρα ή νύχτα, στείλε μήνυμα και θα έρθω. Πάντα». Η Ελισάβετ κοίταξε τις λέξεις μέσα από δάκρυα. Η υπερηφάνεια ήταν ανόητη πολυτέλεια. Το παιδί έπρεπε να ζήσει. Κάλεσε την ιδιοκτήτρια και την οικέτευσε να στείλει κάποιον στο αρχοντικό Μοντγκόμερι. Οι ώρες που ακολούθησαν ήταν θολή δοκιμασία από πόνο και φόβο. Και τότε μέσα στη νύχτα άκουσε βήματα που ανέβαιναν τρέχοντας. Η πόρτα άνοιξε και ο Αλέξανδρος ξεχύθηκε μέσα, το παλτό καλυμμένο με χιόνι. Το πρόσωπο κόκκινο από κρύο και αγωνία, πίσω του γιατρός με την τσάντα. Ο Αλέξανδρος την πλησίασε αμέσως, γονατίζοντας δίπλα στο κρεβάτι. Τα μάτια του έψαχναν το πρόσωπό της με ένταση. Για πρώτη φορά δεν υπήρχε μάσκα. Υπήρχε μόνο γυμνός φόβος και κάτι ακόμα πιο ισχυρό, αγάπη καθαρή και αδιαμφισβήτητη. Ο γιατρός την εξέτασε προσεκτικά. Μετά από αιώνες, ανακοίνωσε ότι το παιδί ήταν ασφαλές. Η καρδιά του χτυπούσε δυνατά. Αλλά η Ελισάβετ ήταν εξασθενημένη από κρύο και υποσιτισμό. Χρειαζόταν ζεστασιά, τροφή, ξεκούραση. Ο Αλέξανδρος δεν ρώτησε. Την τύλιξε σε ζεστές κουβέρτες και την σήκωσε στα χέρια του σαν θησαυρό. Την κατέβασε στην άμαξά του που ήταν εξοπλισμένη με θερμαντήρες και μαλακά μαξιλάρια. Καθώς η άμαξα κινήθηκε μέσα στη χιονοθύελλα, η Ελισάβετ κοίταξε το πρόσωπό του στο αμυδρό φως. Δεν είπε τίποτα. Σε εκείνη τη στιγμή, κρατώντας το χέρι του ανθρώπου που μισούσε, συνειδητοποίησε ότι κάτι είχε αλλάξει μέσα της. Ο φόβος δεν είχε εξαφανιστεί, αλλά κάτι άλλο είχε εμφανιστεί. Μία μικρή, τρυφερή ελπίδα. Η Ελισάβετ ξύπνησε σε δωμάτιο που έμοιαζε με όνειρο. Φωτιά στο τζάκι, βελούδινες κουρτίνες, μαλακό κρεβάτι. Ήταν στο αρχοντικό Μοντγκομέρι. Η πυρέτρια της είπε ότι είχε κοιμηθεί 2 μέρες. Ο γιατρός την επισκεπτόταν καθημερινά. Το παιδί ήταν ασφαλές, η υγεία της βελτιωνόταν. Έφεραν φαγητό, ζεστή σούπα, φρέσκο ψωμί, τρυφερό κρέας. Δεν είχε φάει τόσο καλά εδώ και μήνες. Το απόγευμα της 3ης μέρας, ο Αλέξανδρος χτύπησε. Στεκόταν με αμηχανία, ρωτώντας αν μπορούσε να μπει. Κάθισε δίπλα στο κρεβάτι. Ρώτησε πώς αισθανόταν, αν χρειαζόταν κάτι. Η φροντίδα στη φωνή του ήταν αδιαμφισβήτητη και τότε μίλησε με πλήρη ειλικρίνεια. Της είπε για τον πατέρα του, για την καταστροφή που τους χώρισε, για το πώς το μίσος τον είχε κάνει κύλο. Παραδέχτηκε ότι τη νύχτα που την συνάντησε στον κήπο είχε δει το δικό του πόνο στα μάτια της και είχε νιώσει ανθρώπινος ξανά. Η Ελισάβετ άκουσε με δάκρυα. Του είπε για τη δική της ζωή μετά την απώλεια, τη φτώχεια, την ταπείνωση, το φόβο. Πώς η εγκυμοσύνη την γέμισε ταυτόχρονα χαρά και τρόμο.
Για πρώτη φορά μίλησαν χωρίς αμυντικές στάσεις, χωρίς οργή. Ήταν δύο άνθρωποι τραυματισμένοι, δεμένοι από νέα ζωή που ερχόταν. Ο Αλέξανδρος έκανε πρόταση. Μπορούσε να μείνει όσο χρειαζόταν. Θα φρόντιζε τα πάντα. Γιατρό, φαγητό, τι χρειαζόταν. Δεν ζητούσε τίποτα σε αντάλλαγμα. Ήθελε μόνο να ξέρει ότι ήταν ασφαλής. Η Ελισάβετ τον κοίταξε μια μακριά στιγμή. Μάχη μένονταν μέσα της. Αλλά αυτό δεν ήταν για εκείνη μόνο. Ήταν για το παιδί. Δέχτηκε με προϋπόθεση. Θα διατηρούσε την ανεξαρτησία της. Δεν ήταν ιδιοκτησία κανενός. Ο Αλέξανδρος συμφώνησε χωρίς δισταγμό. Τις επόμενες εβδομάδες παράξενη συνύπαρξη αναπτύχθηκε. Ο Αλέξανδρος την επισκεπτόταν καθημερινά. Μιλούσαν για βιβλία, μουσική, ταξίδια. Ανακάλυψαν μοιρασμένη αγάπη για ποίηση. Όνειρα να δουν τον κόσμο. Μέσα από τις συνομιλίες κάτι άλλαζε. Το μίσος μάλακωνε σε κατανόηση. Η καχυποψία έδινε τόπο σε προσεκτική εμπιστοσύνη. Και μια νύχτα, όταν ο Αλέξανδρος ζήτησε άδεια να αγγίξει την κοιλιά, να νιώσει το παιδί που κινιόταν, η Ελισάβετ δεν αρνήθηκε. Όταν τα χέρια του αγγίξανε απαλά την κοιλιά, όταν το παιδί κλώτσισε και το πρόσωπό του φωτίστηκε από αγνή χαρά, κάτι λιώνε μέσα της. Ένα τείχος που είχε χτίσει άρχισε να διαλύεται, αποκαλύπτοντας κάτι τρυφερό και επικίνδυνο, την αρχή της συγχώρεσης. Ο χειμώνας υποχώρησε και η άνοιξη πλησίαζε. Η κοιλιά της Ελισάβετ έφτασε το τελικό της μέγεθος. Ο γιατρός διαβεβαίωνε ότι όλα προχωρούσαν καλά. Περνούσε τις μέρες στον όμορφο κήπο του Αρχοντικού, παρακολουθώντας τις πρώτες ανθοδέσμες. Ο Αλέξανδρος της είχε φτιάξει ειδική γωνιά με άνετη καρέκλα. Συχνά την συνόδευε. Μια μέρα ρώτησε αν μετάνιωνε για τη νύχτα στον κήπο. Της είπε ότι ήταν το καλύτερο και χειρότερο που του συνέβη. Χειρότερο γιατί την άφησε στον πόνο. Καλύτερο γιατί του έδειξε ότι μπορούσε να νιώθει πέρα από εκδίκηση. Της ομολόγησε ότι είχε ερωτευτεί μαζί της. Όχι από ενοχή, αλλά με τον πραγματικό άνθρωπο που ήταν, τη δύναμή της, την απαλότητά της, την ικανότητά της να συγχωρήσει. Η Ελισάβετ σίγησε. Τότε, με τρεμάμενη φωνή, παραδέχτηκε ότι και εκείνη είχε νιώσει αλλαγή. Αυτό που άρχισε ως μίσος είχε μετατραπεί σε κάτι που τώρα μπορούσε να ονομάσει, και εκείνη τον αγαπούσε. Τα χέρια του συναντήθηκαν πάνω στην κοιλιά όπου το παιδί κλώτσισε. Ο Αλέξανδρος την φίλησε, φιλί γεμάτο τρυφερότητα και υπόσχεση. Για πρώτη φορά η Ελισάβετ ένιωσε πλήρης και ολοκληρωμένη. Η γέννηση ήρθε νύχτα στα μέσα Απριλίου, όταν οι κερασιές γέμισαν άρωμα. Ο πόνος ήταν σκληρός, αλλά ο Αλέξανδρος κρατούσε το χέρι της, ψιθυρίζοντας ενθάρρυνση. Όταν το παιδί ήρθε, οι κραυγές του γέμισαν το δωμάτιο με ζωή. Ήταν κοριτσάκι, τέλειο, με γκρίζα μάτια και σκοτεινά μαλλιά. Η Ελισάβετ την κράτησε και έκλαψε από χαρά. Ο Αλέξανδρος κάθισε δίπλα, κοιτάζοντας με δέος. Όταν το κράτησε, δάκρυα κύλησαν. Ψιθύρισε υπόσχεση, θα την προστάτευε πάντα, θα την έκανε ευτυχισμένη και ποτέ δεν θα άφηνε μίσος να σκιάσει τη ζωή της. Η Ελισάβετ κοίταξε τον άνδρα που θεωρούσε εχθρό και είδε τον πατέρα του παιδιού, τον σύντροφο, την αγάπη. Η διαδρομή από μίσος σε αγάπη δεν ήταν απλή. Ήταν γεμάτη πόνο, συγχώρεση, επιμονή. Αλλά καθώς οι τρεις κάθονταν στο φως της νέας μέρας, ήξεραν ότι είχαν βρει κάτι σπάνιο, μια δεύτερη ευκαιρία. Ο Αλέξανδρος ζήτησε να την παντρευτεί, όχι από χρέος, αλλά από αγάπη. Και εκείνη, κρατώντας την κόρη τους, είπε ναι. Τους επόμενους μήνες το αρχοντικό μεταμορφώθηκε. Τα δωμάτια που ήταν κρύα γέμισαν γέλια. Η μικρή Σοφία έφερνε φως. Η Ελισάβετ βρήκε ειρήνη. Ο Αλέξανδρος ανακάλυψε αγάπη. Ένα απόγευμα στον κήπο, παρακολουθώντας τη Σοφία να κοιμάται, ο Αλέξανδρος πήρε το χέρι της Ελισάβετ. Κοίταξαν ο ένας τον άλλον με πλήρη κατανόηση. Είχαν περάσει από πόνο σε χαρά, από μίσος σε αγάπη, από καταστροφή σε λύτρωση. Καθώς ο ήλιος έλαμπε, φωτίζοντας την οικογένεια που δημιούργησαν από τα συντρίμμια της εκδίκησης, ήξεραν ότι κάποιες πληγές μπορούν να επουλωθούν, ότι ακόμα και από τη σκοτεινότερη νύχτα μπορεί να ανατείλει η φωτεινότερη αυγή. Η ιστορία τους δεν ήταν παραμύθι χωρίς πόνο, ήταν αληθινή.
έδειχνε πως συγχώρεση και αγάπη νικούν τις βαθύτερες πληγές. Και καθώς η μικρή Σοφία μεγάλωνε στην αγκαλιά των γονιών της, κουβαλούσε απόδειξη ότι από το μίσος δύο ανθρώπων μπορεί να γεννηθεί η πιο αγνή αγάπη,